Γεια σας, είστε στο επίσημο κανάλι της Λεοκαυσή στο YouTube και σήμερα θα σας πούμε μερικά βήματα για το πώς να φτιάξετε κι εσείς τη δική σας ποδοσφαιρική ομάδα 5x5, 3x3, 2x2 για το καλοκαίρι, Πάσχα και γενικά μικρά event που φτιάχνετε εσείς και παίζετε με τους φίλους σας σε μικρές ομάδες. Το πρώτο πράγμα που σκεφτήκαμε για να φτιάξουμε αυτή την ομάδα ήταν ένα όνομα. Το όνομα αυτό θα πρέπει να περιέχει μέσα ένα γράμμα από το όνομά σας, κυρίως το αρχικό καλύτερα δηλαδή, και μια σχέση και μια λέξη η οποία θα είναι κάπως πιασάρικη. Εμείς για παράδειγμα που είμαστε Λέο, καλά, αλλά λεγόμαστε GM Goat στα μικρά events, ως Γιώργος, εγώ, Μανώλης, ο συμπαίχτης μου, και έχουμε βάλει και το Goats, δηλαδή μια πιασάρικη λέξη, η οποία μπορείς να πεις πως είναι μια χαρά. Για να είναι πιασάρικη, γενικά και άμα το ακούς δεν λες κοίτα και μαλάκι, ναι. Επίσης, πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι να βρεις καλούς συμπαίχτες με τους οποίους έχετε πολύ καλές σχέσεις ή με οικογένεια, γενικά ξαδέρφια, αδέρφια, παππούδες, ούτε καν, γενικά φίλους, οι οποίοι ξέρουν και αυτοί ποδόσφαιρο. Ναι, θα έλεγα κάτι τώρα, αλλά ναι. Αυτά για τους παίχτες. Τώρα στο σήμα, μπορείτε να γράψετε στο Google, για παράδειγμα Google Logo Maker, και να βρείτε πολλά site τα οποία μπορούν να σας φτιάξουν ένα logo με το όνομα της ομάδας σας και με το οτιδήποτε. Πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι το πώς θα κάνετε γενικά τα τουρνουά, που μπορεί να είναι δική σας ιδέα και εσείς να είστε αυτοί που θα αρχίσουν το τουρνουά που το φτιάξανε γενικά. Αυτό είναι το πιο εύκολο βήμα, ή μάλλον όχι το πιο εύκολο, το πιο περίπλοκο, γιατί πρέπει να μαζέψεις αρκετές ομάδες, 5-4 το λιγότερο, 4-5 μάλλον τέλος πάντων, και να φτιάξεις ένα μικρό είτε πρωταθληματάκι είτε κύπελο, στο οποίο παίζετε, να έχετε ένα συγκεκριμένο στόχο, όχι για παράδειγμα να παίζετε 90 λεπτά και να έχετε και καθυστερήσεις, ούτε να παίζετε μισή ώρα και να έχετε και καθυστερήσεις. Πρέπει να παίζετε δηλαδή για παράδειγμα στα 5, στα 6, στα 7 γκολ, και άμα έχει φτάσει και μπορείτε να πείτε κιόλας, δηλαδή για παράδειγμα άμα εμείς είμαστε 6 και εσείς είσαστε 6 και το βάλουμε, θα πρέπει να γενικά για να νικήσεις πρέπει να περνάς για 2 γκολ, αλλά τα 2 γκολ πάνω πρέπει να έχει φτάσει από 7 και πάνω, αλλιώς δεν μπορείς να νικήσεις γιατί θα έχεις βάλει αρκετά λίγα γκολ, πολύ λίγα γκολ τέλος πάντων. Και ναι, αν και αυτό το πράγμα είναι λίγο, γιατί χάνει λίγο το exciting part, δηλαδή δεν είναι τόσο ωραίο, μετά δεν έχει τόσο δράμα άμα φτάσει 6-6 για πάνω και παίζετε στα 7, γιατί βάζεις το 7ο γκολ και ναι, κάνετε έτσι όλοι σας από την ομάδα σου. Τώρα, το κύπελο, το πώς θα το φτιάξετε, δεν είναι και πολύ δύσκολο, μπορείτε να φτιάξετε και από χαρτί, αλουμινόχαρτο, και γι' αυτό θα κάνω ένα tutorial. Ναι, ωραία, αυτό, απλό, με κόλλα, τέτοια, απλά πραγματάκια. Πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι, ποιο είναι το επόμενο βήμα, μισό λεπτό. Το επόμενο βήμα είναι το γήπεδο. Το γήπεδο πρέπει να είναι ένα μέρος στο οποίο θα παίζετε όλοι οι αγώνες. Και όχι για παράδειγμα θα έχει ο καθένας στην έδρα του, δηλαδή δεν θα πηγαίνουμε, ξέρω εγώ, ο ένας θα πηγαίνει στο σπίτι του άλλου για να παίξουμε. Θα έχουμε ένα σημείο το οποίο μπορεί να είναι ένα πάρκο, μπορεί να είναι ένα γήπεδο δημόσιο ποδοσφαίρου, μπορεί να είναι ένα γήπεδο μπάσκετ στο οποίο δεν παίζει κανείς μπάσκετ και παίζει μόνο ποδόσφαιρο, μπορεί να είναι ένα μέρος του πάρκου, όπως είπα και πιο πριν. Γενικά, δεν είναι δύσκολο να βρεις ένα τέτοιο μέρος και απλά μπορείτε να φτιάξετε γενικά αφήσεις τις οποίες θα τις κολλάτε πάνω σε κολόνες φωτός και ΔΕΗ, γιατί υπάρχουν άλλες κολόνες. Θα μου πεις μπορεί και ναι, αλλά δεν μου έρχεται στο μυαλό το αυτή τη στιγμή, αλλά δεν μιλάμε γι' αυτό, οπότε πάμε να συνεχίσουμε.
Ναι, να τις κολλάτε σε κολόνες στις αφήσεις, οι οποίες θα διαφημίζουν το πρωτάθλημα, όχι την ομάδα τη συγκεκριμένη, την οποία υποστηρίζετε. Και ναι, ωραία. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Είμαστε οι Gym Coach και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία στην ομάδα που θα φτιάξετε. Γεια σας.